Ζω, αναπνέω, υπάρχω. Το ξέρω. Τεράστια έκπληξη. Επιστροφή στο κανάλι και σε καινούργια σειρά Minecraft. Ναι, είμαι Ελληνέζικος, αλλά σαν Demon Slayer. Αυτά ας πέσει το intro. Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Καινούργια Minecraft Survival σειρά. Απλώς θα είναι στο εύκολο επειδή είμαι χέστης. Εύκολο ξεκινάει το παιχνίδι και το κόβω μέχρι να φορτώσουμε. Φορτώσαμε κάποια στιγμή. Αγαπώ αυτό το spawn, είναι υπέροχο, είναι τέλειο. Τα βίντεο θα είναι σχετικά μικρά, διότι το πράγμα που χρησιμοποιώ μου κόβει για κάποιο λόγο το γύρισμα από τα βίντεο σε άκυρες στιγμές. Δεν ξέρω γιατί, αλλά το κάνει. Θα πνιγώ. Γάμο. Είμαι από τα λίγα άτομα που λατρεύουν αυτό το ξύλο. Δεν θέλω το λατρεύω, να το λατρεύω. Είδα την αγελάδα και τρόμαξα. Το περισσότερο κομμάτι του βίντεο θα είναι timelapse. Δεν μου έρχεται η λέξη. Και δεν ξέρω αν αυτό γίνεται επειδή είμαι αλήθεια. Και δεν ξέρω γιατί. Επίσης ήμουν οριακά να πω ωραία το γύρισμα θα το συνεχίσω αύριο, δεν με νοιάζει καθόλου. Έχω γυρίσει 100 φορές το βίντεο και τελευταίο πράγμα που παίρνει είναι να μου και οι γονείς μου ώστε να επιστρέψουν οι γονείς μου ώστε να μην μπορώ να κάνω το βίντεο. Επειδή μία φορά ένα βίντεο στο Roblox κόπηκε επειδή για αυτόν τον λόγο θέλω να βρω εδώ κοντά προς το τέτοιο. Προς το δεν έχω δει. Στο κότσορο Σιμίδας. Αυτό διάβασα, δεν έχω ιδέα. Ναι, θέλω να βρω μια μικρή κοιλάδα εδώ κοντά για να έχω πρόσβαση σε αυτό το συγκεκριμένο ξύλο. Επίσης είναι από τα γυρίσματα που έκανα που τώρα δεν έχω το αρχείο επειδή χάθηκε. Επειδή έκλεισε από μόνο του το edit, με αποτέλεσμα να μην τραβεί και το βίντεο σε βίντεο, με αποτέλεσμα ναι. Είχα βρει ροσπορόβατο. Είχε ανασπονάρει 2 πρόβατα μαζί, ένα ήταν ροζ. Και άμα θέλετε πίστεψε, άμα θέλετε το όχι, εγώ δεν δείχνω την αλήθεια λέω. Αυτή η κόταση γίνεται με για ήταν τα λεφτά. Ωραία η φάση μου είναι ή ένα νησάκι ή κάτι να βρω. Village. Ωραία. Village κοντά σε νερό και με αυτό το είδος ξύλου. Εγώ είμαι ευχαριστημένη, δεν ξέρω για εσάς. Και έχουμε σπονάρει σε ένα περίεργα ωραίο σπον. Ενώ είναι περίεργο συμμετρικά σαν σπον, αλλά είναι ωραίο.
πάω να κλέψω φαΐ επειδή πεινάω. Σαμί. Μην το πάρει κανείς villager. Potato. Apple. Οι villager το gold το βρήκαν. Θα φάω πρώτα τα μήλα για ασφάλεια. Δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν ξέρω γιατί. Πόσα. 5 λεπτά ασφάλειας. Ωραία, αυτό το βίντεο θα το κλείσω, θα φτάσουμε 20 λεπτά από γύρισμα. Πάλι μήλο και πατάτες και τίποτα το σημαντικό. Από εκεί κάτω δεν συνεχίζεται, από εδώ και πάνω συνεχίζεται. Ελπίζω να ακούγομαι. Λογικά δεν θα ακούγομαι. Αλλά ποιος νοιάζεται. Α, χαιρέτησε τον Νίκο σε αυτό το βίντεο. Γεια σου Νίκο. Σε κάθε βίντεο από εδώ και πέρα θα χαιρετάω τον Νίκο. Τον τίμιο Νίκο. Θα βάζω συνέχεια εκείνο το κλιπάκι που παρουσιάζει τον εαυτό του στο βίντεο με τον Brawl. Άχυρο. Ένα λεπτό. Δεν ξέρω πώς θα λίστα. Γιατί παρέτω. Θα κλέψω αυτό το σπίτι σε δικό μου. Δεν θα έρθω στο villager. Απλώς θα το πάρω. Σάβι spawner. Γιατί? Και θα έπρεπε να κλείσω το βίντεο. Δυστυχώς για διάφορους λόγους έπρεπε να κλείσω απότομα το βίντεο επειδή είχαν έρθει η δική μου φάση με λίγα λόγια και δεν μπορώ να τραβάω βίντεο για διάφορους λόγους όταν είναι άλλοι στο σπίτι επειδή θα υπάρχει φασαρία και δεν υπάρχει καλή εικόνα στο σπίτι. Αυτά. Τα λέμε! Επίσης ξέχασα να αναφέρω ότι προχώρησε ελάχιστα εκτός βίντεο κυρίως για να κρυφτώ από τα ζόμπι. Θα συνεχίσω το επόμενο βίντεο. Λογικά θα σπάσω το mob spawner από τα ζόμπι για να μην υπάρχουν παντού ζόμπι. Αυτά. Τα λέμε!